εκτελεί. Καλή εκτέλεση, κεφαλιά στα δίχτυα. 1-1. Ο Τζαβέλας είναι αυτός που φέρνει το μάτς στα ίσα. Με στημένη φάση ισοφαρίζει ο ΠΑΟΚ. Τα καταφέρνει στο 90 λεπτό. Stealing your heart, that was never my aim. See, I let you leave and now nothing's the same. I'm picking your brain, you pick me apart. I'm picking your heart, you left me in dark. I guess all the pain and the hurt and the worry you left me with turned to the shell of a star. Damn, do we end arm in arm? Are we Armageddon? Guess you never know, cause you never let him show you how he love and he trust and he can do all of his shows, but you never were there. So let's really see if you cared. Knew if you needed, then he would be there. To put all the blame onto you isn't fair, but all you care about is your makeup and hair. You're taking a selfie, I'm taking your shit. I see all your pics, I see who you picked, and just know it eats me alive. You're happy with him, that you're happy with him. Damn, I'm jealous creeping through your. Πάλι που θα εκτελέσει ο Ράτς με τις 5 assist φέτος σε όλες τις διοργανώσεις. Η κεφαλιά, πολύ μεγάλη επένωση από το Σιφάκη. Γυρίζει ο Σαλπικίδης ξανά, ο Σιφάκης. Άλλη μια κεφαλιά και τον γκολ για τον ΠΑΟΚ. Στο 12ο λεπτό ο Τζαβέλας. 1-0. Τζαβέλας επιστρέφει στο βασικό σχήμα για να σκοράρει για τον ΠΑΟΚ το πρώτο του φετινό γκολ. Το πρώτο της καριέρας του απέναντι στον Λεβαδιακό. Το πρώτο του γκολ σε 6 μάτς φέτος στην Super League. 1-0 στο 12 ο ΠΑΟΚ. Ο Σάμπο στριφογυρίζει. Ψάχνει στήριγμα. Το βρίσκει τον Κωνσταντινίδη, έκανε τη σέντρα. Ο Τζαβέλας ο Τζαβέλας, ο οποίος ανέβηκε και αυτός να προσθέσει παίκτη στην επίθεση του ΠΑΟΚ. Αυτός που έδειξε την μπάλα σε κόρνερ. Κόρνερ που εκτελέστηκε από τον Περέιρα. 2-0 από τον Τζαβέλα. Δευτερόλεπτα μετά την απώλεια του πέναλτι από τον Ζάλμα Κάμπος, έρχεται ο Τζαβέλας με το πρώτο του ευρωπαϊκό γκολ να κάνει το 2-0 στο 45ο, στο τελευταίο λεπτό της κανονικής διάρκειας του πρώτου.